Το κανόε καγιάκ είναι ένα ολυμπιακό άθλημα που φέρεται να τραβάει όλο και περισσότερο το ενδιαφέρον των νέων. Οι κινήσεις που πρέπει να κάνουν οι αθλητές μοιάζουν πολύ με εκείνες της κοπηλασίας. Οι αθλητές ρίχνουν τα κανόε καγιάκ στη θάλασσα και είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν την προπόνησή τους. Μπορεί να ξεκινήσουμε παιδιά από 10 χρονών και πάνω. Είναι δύσκολο άθλημα, είναι τεχνικό άθλημα. Για να δώσει στο σκάφος ο αθλητής συγκεκριμένη πορεία, χρειάζεται κινήσεις που θυμίζουν κοπηλασία. Στην αρχή είναι δύσκολο, δηλαδή θέλεις υπομονή. Αλλά εντάξει, αν δεις ότι σ' αρέσει, το συνεχίζεις και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ίσως να πείτε βασικά το κύριο. Μέσα στη θάλασσα γιατί του μπάρει. Ναι. Διαφορετικά σκάφη για 1, 2 ή και 4 αθλητές. Παρά το κρύο, οι φαν του αθλήματος μπήκαν από το πρωί στη θάλασσα με τα κανόε καγιάκ τους χωρίς να τους απασχολεί που θα βραχούν. Βλέπουμε έχετε γίνει μουσκεμα. Έτσι είναι το καγιάκ. Δεν σας πειράζει, δεν κρυώνετε? Όταν το αγαπάς, δεν υπολογίζεις τίποτα. Ο συγχρονισμός και ο ρυθμός, απαραίτητα στοιχεία για να αναπτύξει κανείς την ταχύτητα που επιθυμεί. Το κανόε καγιάκ είναι ένα άθλημα που γυμνάζει όλο το σώμα και απαιτεί πολλή προπόνηση. Γυμνάζει όλο το σώμα, είναι στη θάλασσα βασικά γίνεται, σε ήρεμα νερά.